Εγώ ήξερα, κυρίες και κύριοι, ότι στις φουρτούνες φαίνονται οι καλοί καπεταναίοι, ενώ εδώ στις δικές μας θάλασσες τις φουρτούνες τις φέρνουν οι ίδιοι οι καπεταναίοι. Οι ίδιοι οι καπεταναίοι. Μας λένε όλοι αυτοί μούτσους. Αφήστε, λέει, τους μούτσους να δουλεύουν. Είναι κορόιδα αυτοί οι μούτσι. Ακούστε ρε, και οι 300 εκεί μέσα. Κακό δεν είναι να είναι κανείς μούτσος. Κακό είναι να είστε όλοι εσείς μούτσι και να παριστάνετε τους καπετάνιους. Αυτό είναι κακό. Ήθελα να ξέρα δεν θα βρεθεί ένας που να αγαπήσει αυτό το καράβι, να αγαπήσει αυτή τη χώρα και να του πούμε εμείς μπορούμε. Εμείς μπορούμε και σε ψηφίζουμε. Εσύ μπορεί να μην μας γράφεις τα παλιά στα παπούτσια. Μας λένε μάζα και εννοούνε μπάζα και δεν θυμώνουμε. Μας θυμώνουν και δεν θυμώνουμε. Μας χαντακώνουν και δεν θυμώνουμε. Βάζουν τα όνειρά μας μέσα σε καπότες και δεν θυμώνουμε. Γιατί δεν θυμώνουμε? Γιατί δεν θυμώνουμε? Τι γίνεται, χανόμαστε, τι να κάνω μου λέει. Παρέλαβα καμένη γη, τι λέτε μωρέ. Ο ένας παρέλαβε καμένη γη, ο άλλος παρέλαβε χάος. Τώρα τι κάνετε ρε, τι κάνετε ρε, πείτε μου τι κάνετε. Να σας πω εγώ τι κάνετε. Εγώ δεν σας πω τι κάνετε. Όλοι σας κάθεστε τριγύρω από ένα τραπέζι, να παίρνει ο ένας το πουλί του άλλου να το παίζει. Αυτό κάνετε. Τίποτα άλλο δεν κάνετε. Γίνει σε αυτή τη χώρα αυτό το θάμα, θα πρέπει να μπουνε όλα τα λαμόγια στη φυλακή Αντάμα.